Questa era. C'era con tu bane. Di camera per andare a Tanto hotel. Adres tablet. Aporo. Man Arne Kalis. Sei colorato la simmera. Έλα. Πάω, ετοιμάζεσαι. Ναι ρε. Με δεν ξάγα καθόλου που να πάρω. Κάντε τεφ. Να είναι καλή. Κουλ. Μα βίντεο βγαίνεις, περίμενε. Βίντεο που κάνω, ναι. Ομολογώ η εμπειρία ήταν τρομακτική. Ω μαλάκα να μας κάνει κάμερα. Το παλαιριακό κύμα που σήκωσε το δάσος με τη θεαματική εγκαιγιά του ήταν αρκετό για να βγει το μισό νερό μπόξο όπως μπορείς να δεις.